Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι Μικρός Συνοδηγό. Από εδώ ο Χριστόφορος και από εδώ ο Κωνσταντίνος. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα θετικά σας σχόλια και για τις εγγραφές που κάνατε. Πάμε να δούμε για το δεύτερο βίντεο μετά το intro που θα πέσει. Τι πρέπει να κάνουμε, Χριστόφορε? πρέπει να κάνετε like, subscribe, να πατήσετε σχόλια, κουδουνάκι, Από όλα τα καλά. από όλα τα καλά. Χριστόφορος Και ο Κωνσταντίνος. Σήμερα θα σας παρουσιάσουμε, τι θα τους παρουσιάσουμε, Χριστόφορε? ένα power station Της εταιρείας EcoFlow της εταιρείας EcoFlow και το μοντέλο Delta 2. Delta 2. Εκεί στο κουτάκι τι έχει στο μαύρο? Έχει κάτι καλώδια Για το από φωτοβολταϊκό. από το φωτοβολταϊκό και μπορεί να τα συνδέσει με το καλώδια που Ωραία. είναι από Θα σας πίσω. παρουσιάσουμε και ένα φωτοβολταϊκό της εταιρείας Blue Yeti στα 120W, το οποίο για να συνδεθεί με το Power Station το συγκεκριμένο που έχουμε εμείς χρειαζόμαστε ένα adapter, θα σας τα δείξουμε όλα. Ναι, που είναι εδώ μέσα. Να σας πω μερικά χαρακτηριστικά για το Power Station. Το Power Station είναι της εταιρείας EcoFlow, το μοντέλο είναι Delta 2, είναι 1024 βατόρες, ζυγίζει 12 κιλά, έχει υγιήσει 5 χρόνια και πάμε να το ανοίξουμε για να το δούμε. Και πάμε να δούμε τι περιλαμβάνει το πακέτο. Έχει κάποια χαρτιά που είναι οι οδηγίες και η εγγύηση. Έχει ένα προστατευτικό εδώ πέρα για να μην χτυπήσει. Και... Πάρε, Χριστόφορο, το κουτί. Ωραίος. Αυτό εδώ είναι το Power Station μας. Και αυτό εδώ είναι το κουτί που περιλαμβάνει μέσα. Πώς σου φαίνεται, Χριστόφορε? Καλά. Καλό είναι? Ναι, πάρα Θα πολύ. κάνουμε δουλίτσα με αυτό? Ναι. Ωραίος. Λοιπόν, ας αφήσουμε το Power Station στην άκρη. Α, μπαμπά, να Ορίστε. τους πω κάτι. Για πες. το Power Station. Για πες. Να το λίγο έτσι. Έτσι, ορίστε. Και εδώ, αυτή εδώ η μύτη μπορεί να το συνδέσουμε με το πάνελ. Πολύ ωραία. Και θα ανοίξουμε εδώ τα κουτάκια μας. Χριστόφορε, άνοιξε εσύ αυτό, εγώ θα ανοίξω αυτό. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε το κουτάκι που ήταν μέσα στη συσκευασία του πακέτου. Αυτό εδώ είναι εκτός, είναι έξτρα. Απλά το άνοιξω. Τι περιλαμβάνει μέσα? Περιλαμβάνει μέσα αυτό το καλωδιάκι, το οποίο είναι από εδώ, αυτή η πορτοκαλί η είσοδο λέγεται XT60, που μπαίνει μέσα για να φορτίζει από το αυτοκίνητο το Power Station. Αυτό εδώ πέρα είναι το καλώδιο μπρίζας για να φορτίζει από το σπίτι. Υπάρχει και ένα καλώδιο ακόμα, το οποίο είναι DC 5521, έτσι λέγεται η είσοδος του. Οκ. Πάει αυτό το κουτάκι. Ανοίγουμε και αυτό το κουτάκι. Που το άνοιξα εγώ. Το άνοιξε ο Χριστόφορος. Ο Χριστόφορος δεν λέει πολλά τώρα γιατί δεν ξέρει για τα χαρακτηριστικά. Θα μιλάει σε άλλα πράγματα ο Χριστόφορος, Ναι. όταν θα κάνουμε τα ταξίδια. Έχουμε αγοράσει έξτρα αυτό το καλώδιο, το οποίο είναι MC4, είναι τα βίσματα, τα οποία μπαίνουν στο φωτοβολταϊκό και καταλήγει σε XT60, το οποίο μπαίνει στο μέσα στο Power Station. Το συγκεκριμένο φωτοβολταϊκό δεν έχει MC4 καλώδια, τα οποία στην ουσία αυτός είναι ένας adapters που το αγοράσαμε έξτρα. Είναι 3,5 μέτρα, είναι της εταιρείας EcoFlow πάλι και κοστίζει γύρω στα 25 ευρώ. Και τώρα θα σας δείξω μερικά κύρια χαρακτηριστικά από το Power Station μας. Όπως είπαμε και πριν, είναι 1024 βατόρες. Εδώ είναι το μπροστά μέρος, έχουμε την οθόνη. Από εδώ ανοίγει. Έχουμε 4 θύρες USB και 2 θύρες Type-C. Εδώ πέρα στην οθόνη δείχνει κάποια πράγματα τα οποία λέει πόσες ώρες μπορεί να δουλέψει, πόση ενέργεια έχει, πόσα watt ξοδεύει αυτή τη στιγμή ή πόσα watt δέχεται. Αυτές εδώ πέρα είναι USB α, οι οποίες είναι 12W και η fast που είναι η γρήγορη φόρτιση είναι στα 18W. Από κάτω είναι 2 θύρες Type-C, οι οποίες είναι ταχυφορτιστής 100W.
Δεν νομίζω να μείνει κανένας από μπαταρία. Έχει στο σύνολο 6 θύρες, μπορούν να φορτίζουν 6 άτομα ταυτόχρονα κινητά, ας πούμε. Λάπτοπ και οτιδήποτε άλλο έχει Type-C. Πάμε να δούμε από το πίσω μέρος. Στο πίσω μέρος βρίσκουμε ένα καπάκι το οποίο δέχεται ρεύμα το Power Station. Από εδώ δέχεται από το σπίτι και από εδώ δέχεται με την θύρα 6TAF60. Από εδώ κάτω βρίσκουμε 4 μπρίζες. Οι μπρίζες αυτές δίνουν από 2.200W μέχρι 2.800W στο πικ του. Δηλαδή μπορεί να δουλέψει ό,τι συσκευή και αν έχουμε στο σπίτι. Ψυγείο, τηλεόραση, ό,τι θέλετε. Σίγουρα δεν θα κρατήσει για πολλή ώρα, απλά το ανοίγει και το δουλεύει. Ένα ψυγείο, ας πούμε, που δοκιμάσαμε εμείς, μπορεί να το κρατήσει 9 ώρες. Ό,τι συσκευή, καφετιέρα, τοστιέρα, βραστήρα, όλα τα δοκιμάσαμε εμείς και τα ανάβει και τα δουλεύει. Πιο κάτω θα βρούμε, εδώ να σας πω ότι το κάθε σκέλος, δηλαδή οι 4 μπρίζες, ανάβουν χώρια με κουμπάκι. Και αυτό εδώ πέρα το σκέλος ανάβει χώρια. Σε αυτό το σκέλος θα βρούμε DC 5521 και εδώ είναι αναπτήρα. Εδώ θα κάνω μια παύση και να σας εξηγήσω λίγο. Εδώ μπαίνει αναπτήρας αυτοκινήτου, ο οποίος είναι 12V 10A. Δηλαδή μπορεί να ανάψει τα diesel heater. Είναι πολύ κύριος. Δηλαδή εμείς το πήραμε με αυτή την προϋπόθεση, γιατί έχουμε σκοπό να πάρουμε και ένα diesel heater για το επόμενο χρονικό διάστημα. Αυτό το Power Station ανάβει το diesel heater, δηλαδή βγάζει 10A από τον αναπτήρα. Αυτά είναι τα χαρακτηριστικά σε γενικές γραμμές. Εδώ πέρα υπάρχει μια είσοδο, την οποία μπορείτε να πάρετε ένα ακόμα EcoFlow και να το συνδέσετε παράλληλα. Βέβαια αυτό το EcoFlow που είναι 1024 βατόρες θα είναι χωρίς οθόνη και τα λοιπά, είναι και την μπαταρία και κοστίζει και πιο χαμηλά. Το συνδέεις παράλληλα και γίνεται σαν να γίνεται διπλό αυτό, με λίγα λόγια. Αυτά είναι τα κυρίως χαρακτηριστικά. Να πούμε ότι αυτό εδώ πέρα έχει, εδώ θα πούμε ότι έχει 5 χρόνια εγγύηση. Εδώ να πούμε ότι ο κατασκευαστής δίνει και σου λέει ότι με 3.000 φορτίσεις άμα το κάνεις θα πέσει η δυνατότητά του στο 80%. Δηλαδή αυτό εδώ πέρα, έτσι πως είναι υπολογισμένο, που διάβασα λίγο στα χαρακτηριστικά και στο manual, σου δίνει περίπου 10 χρόνια. Στα 10 χρόνια δηλαδή αυτό θα πέσει στο 80%. Το 20% θα το φάει από τις φορτίσεις. 5 χρόνια εγγύηση, όπως είπαμε, είναι 40 εκατοστά, 28 στο ύψος και 21 στο φάρδος. Ζυγίζει 12 κιλά. Το δοκιμάσαμε στο σπίτι και το φορτίσαμε από το 0 μέχρι 80%, κάνει 50 λεπτά να φορτίσει και στο 100% κάνει 70 λεπτά να φορτίσει. Αυτό το πράγμα μπορείς να το διορθώσεις κιόλας. Αν δεν έχεις χρόνο και θες να το φορτίσει γρήγορα, μέσα από την εφαρμογή που θα σας δείξουμε σε λίγο, μπορείς να το βάλεις να φορτίσει με πιο πολλά βόλτα από το σπίτι, άρα θα φορτίσει πιο γρήγορα. Δεν είναι καλό αυτό το πράγμα. Απλά αν δεν έχεις χρόνο μπορείς να το βάλεις να φορτίσει πιο γρήγορα. Όλα αυτά μπορείς να τα δεις και από την εφαρμογή, θα σας δείξω αμέσως τώρα. Εδώ θα σας δείξουμε την εφαρμογή. Συνδέεται με Bluetooth και με Wi-Fi. Αν το έχετε στο σπίτι και φορτίζει, μπορείτε να το δείτε από απόσταση με Wi-Fi. Αλλιώς το βλέπετε επιτόπου με Bluetooth. Μπαίνεις μέσα και σου λέει το ποσοστό της μπαταρίας, πόση δέχεται εκείνη την ώρα, πόση βγάζει, και εδώ μπορείς να απενεργοποιήσεις και να ενεργοποιήσεις όλες τις εισόδους, όλα τα σκέλη που είπαμε πριν. Και τώρα ο Χριστόφορος θα σας δείξει το πάνελ. Σήμερα θα σας δείξω αυτό εδώ το πάνελ που μπορείς να πατήσεις αυτό εδώ, το πατάς, βγαίνει αυτό, βγάζεις και το άλλο, γυρνάμε, ανοίγεις έτσι, ανοίγεις έτσι και κι άλλο ένα. Και μετά από πίσω έχει αυτά εδώ που τα έχουμε βάλει ώστε να είναι μέχρι εδώ να κάθεται, μέχρι εδώ, και το βάζουμε εκεί για να κάθεται. Να σας δείξω και τώρα, θα σας δείξω ότι έχετε εδώ η θήκη. Έχει ένα καλώδιο που θα το συνδέσουμε με αυτό το καλώδιο. Εδώ πέρα έχει την είσοδο MC4. Κράτα, Χριστόφορε. Και εδώ πέρα έχει τον αντάπτορα που είπαμε. Ανοίγουμε τον αντάπτορα.
Ορίστε Χριστόφορε, βάλτα. MC4. Εδώ. Αυτό. Ωραίος. Ωραίος. Και Βάλε και αυτό. το άλλο. Εδώ, κάτσε. Εδώ δεν μπορείς να μπερδευτείς, είναι θηλυκό αρσενικό. Ωραία, τα συνδέσαμε εμείς τώρα. Και Και τώρα τώρα να ο τα βάλω. Χριστόφορος θα συνδέσει. Αυτό με το πάνελ, με το power station. Έτσι γύρνα. Αυτό εδώ έχει εδώ ένα πλάι που μπαίνει έτσι. Πολύ ωραία. Τάκ. Και τώρα στήσε το πάνελ ο Χριστόφορος. Ωραία. Ανοίγουμε αυτό. Το κάνουμε έτσι. Να σε βοηθήσει να το σηκώσουμε. Ναι. Εδώ έβαλα το πάνελ και, εκεί έχουμε το power station που το έχουμε συνδέσει με το πάνελ. Και πάμε να σας δείξουμε και πάμε λίγο να σας πόσο δείξουμε. ρεύμα βγάζει αυτή τη στιγμή που είναι στον ήλιο. Έχουμε μια πολύ καλή μέρα, αλήθεια να λέγεται. Απλά να δούμε λίγο πόσο μας βγάζει αυτή τη στιγμή. Έχουμε βάλει δύο φορτιστές να φορτίζουν από τις κάμερες μας και τραβάει 24 W, μπορούμε να το δούμε εδώ, και από τον ήλιο, από το πάνελ μας δίνει 110 W. Να θυμίσω εδώ πέρα ότι το Blue Yeti είναι στα 120 W, δηλαδή το μέγιστο που δίνει είναι πάρα πολύ καλό αυτή τη στιγμή. Δίνει 110, 119, έχει ανέβει W, είναι πάρα πολύ καλό αυτό. Δηλαδή αν έχεις ένα ψυγείο το οποίο τραβάει 40 με 50 W, στην ουσία σε κρατάει το ψυγείο και σου δίνει και για να φορτίζει το power station. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe, να πατήσετε το κουδουνάκι και τα λέμε στο άλλο βίντεο. Bye bye! Χριστόφορος Και ο Κωνσταντίνος.